Σχολή Καλών Τεχνών. Το λόγο τώρα θα δώσω στον Χριστόφορο Κατσαριώτη, με τον οποίο έχουμε συμβιώσει 4 χρόνια. Είναι από τους νέους καλλιτέχνες, έχει 2 χρόνια νομίζω που φοιτήσε από το τμήμα εικαστικών της Σχολής Καλών Τεχνών Θεσσαλονίκης. Ο λόγος στον ίδιο. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα απόψε να μιλήσω για το επίπεδο της χαρακτικής στην Ελλάδα, αλλά και για τις ευκαιρίες που δίνονται στους χαράκτες. Δεν ξέρω αν είναι πολύ δυνατά. Για να συστηθώ καλύτερα, για 5 χρόνια δούλεψα τα χαρακτικά μου έργα ως φοιτητής στο εργαστήριο χαρακτικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου στη Θεσσαλονίκη, του καθηγητή κ. Ζαχίνη, που τον ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον του για τη δουλειά μου όλα αυτά τα χρόνια. Ενδιάμεσα επισκέφθηκα το Βρότσλαβ της Πολωνίας για ένα εξάμηνο στην Ακαδημία Τεχνών Ευγένιου Ζέπερτ, πάλι ασχολούμενος μόνο με τη χαρακτική, ενώ τα τελευταία 2 χρόνια βρίσκομαι στο Παρίσι δουλεύοντας στις οξυγραφίες μου και πολύ συχνά επισκέπτομαι μουσεία και γκαλερί, γράφω σε μια ελληνική εφημερίδα για μεγάλες εκθέσεις που γίνονται εκεί. Και ενδιάμεσα είμαι φιλοξενούμενος των εργαστηρίων χαρακτικής στη Σχολή Καλών Τεχνών στην Αθήνα για να μπορώ να έχω πρόσβαση στις πρέσες και να μπορώ να τυπώνω. Μετά λοιπόν από μια σχετικά καλή γεύση που έχω πάρει, μια που το μόνο σχεδόν που κάνω είναι να ασχολούμαι αποκλειστικά με τη χαρακτική και το έκανα αυτό σε 4 διαφορετικές πόλεις, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βρότσλαβ, Παρίσι, έχω σχηματίσει την εξής εικόνα. Όλοι ξέρουμε πως η χαρακτική στην Ελλάδα έχει κερδίσει την ανεξαρτησία της εδώ και δεκαετίες και έχουμε δει όλοι μας εξαιρετικές δουλειές Ελλήνων χαρακτών που δεν φορούν παροπίδες και είναι έτοιμοι να πειραματιστούν ακόμα περισσότερο από ό,τι πειραματίζονται ούτως ή άλλως, ώστε να δώσουν το μέγιστο επιθυμητό αποτέλεσμα και ποιοτικά και εκφραστικά. Οι Έλληνες χαράκτες αλλά και οι φοιτητές μας μπορούν να σταθούν εισάξια με τους συναδέλφους τους σε μεγάλες διεθνείς εκθέσεις και διαγωνισμούς στο εξωτερικό και το μόνο που χρειαζόμαστε είναι να αρπάζουμε όσο το δυνατόν περισσότερες ευκαιρίες για να βγαίνουμε προς τα έξω ακόμα πιο πολύ. Παρ' όλα αυτά, μέσα στην Ελλάδα όμως υπάρχει ακόμα μια καχυποψία για την χαρακτική, πιστεύω, παρά τη σχετικά πλούσια, αν και σύντομη ιστορία της. Η πρώτη αντίδραση στο άκουσμα για κάποιον που δεν ξέρει από χαρακτική είναι ο ενθουσιασμός, αλλά μέχρι εκεί. Στη συνέχεια, η πρόσβαση του θεατή με τη χαρακτική είναι σχεδόν μηδαμινή. Σπάνια βλέπει έργα σε κάποια γκαλερί, ούτε όμως είναι θέμα για το οποίο θα διαβάσει κάπου κάτι. Και δεν μιλώ για εμάς που έχουμε στο σπίτι μας και μερικά βιβλία για τη χαρακτική, μιλώ για το να βλέπει και ενός χώρου τέχνης. Ενώ λοιπόν υπάρχει το ενδιαφέρον, το ελληνικό κοινό δεν γνωρίζει τι είναι χαρακτική και τι αποτελέσματα δίνει στο χαρτί. Τι μπορεί να δώσει χαρακτική σε αισθητικό επίπεδο. Δεν γνωρίζει ότι έχει ξεφύγει από την παραδοσιακή εικονογράφηση και ακολουθεί τη δική της αυτόνομη πορεία και μάλιστα σε πολύ σύγχρονο επίπεδο. Καλούμαστε λοιπόν εμείς να ανοίξουμε κι άλλο αυτό το κουτί, αυτό το κλειστό κουτί που έχει απ' έξω το ταμπελάκι χαρακτική και να πούμε στο κοινό πως έχει πάψει να περιορίζεται σε μία και μόνη κατεύθυνση. Δηλαδή, ο καλλιτέχνης δεν νιώθει την ανάγκη να μείνει πιστός σε στιλιστικές καθαρότητες, αλλά έχει την ανάγκη να κινηθεί σε διαφορετικές στάσεις, χρησιμοποιώντας ακόμα περισσότερες τεχνικές από ό,τι μέχρι σήμερα. Οι χαράκτες λοιπόν χρησιμοποιούμε πλέον όλες τις ζωγραφικές ποιότητες από ένα καμβά και είμαστε ικανοί και πετυχαίνουμε ακόμα μεγαλύτερη αμεσότητα. Νομίζω ότι η προσέγγιση του στόχου αυτού έχει επιτευχθεί και τώρα απομένει απλά να ανοίξουμε την αυλαία διάπλατα στο κοινό. Επίσης, υπάρχει ένα κομμάτι ακόμα της ελληνικής πραγματικότητας, νομίζω, είναι προσωπική μου άποψη αυτή, που δεν εντάσσει τους χαράκτες ισότιμα στον εικαστικό κόσμο. Σε αυτό λοιπόν νομίζω πως θέλουμε και εμείς λίγο ως εικαστικοί, που δεν προωθούμε σωστά τα έργα μας. Αλλά ποτέ δεν συμφώνησα ότι ο καλλιτέχνης πρέπει να είναι και μάνατζερ. Αυτό όμως είναι ένα άλλο προσωπικό κομμάτι του καθενός μας. Από εκεί και πέρα τη μεγαλύτερη ευθύνη τη μοιράζονται οι ιστορικοί τέχνες, οι γκαλερίστες αλλά και οι συλλέκτες. Εμένοι ιστορικοί τέχνες στις σχολές καλών τεχνών σπάνια αναφέρονται στη χαρακτική και στην ιστορία της, με εξαίρεση ίσως ένα Ρέμπραντ ή ένα Γκόγια, με αποτέλεσμα να μην δίνονται σωστά, να μην δίνουν σωστά τις πρώτες θεωρητικές βάσεις. Και αυτό να κάνει πολλές φορές τους φοιτητές μας, όταν μπαίνουν στη σχολή, να μην τους κινεί το ενδιαφέρον η χαρακτική και όλοι να τρέχουν στη ζωγραφική. Γι' αυτό βλέπουμε τους φοιτητές μας μετά το πρώτο πτυχίο να αντιλαμβάνονται τι έχασαν σε εισαγωγικά και επιστρέφουν θέλοντας να κάνουν το δεύτερο πτυχίο τους αποκλειστικά μόνο στη χαρακτική. Επίσης, οι ιστορικοί τέχνες δεν γνώρισαν την χαρακτική ποτέ όπως τη ζωγραφική, δηλαδή ήρθαν μαζί της σε επαφή μόνο μέσα από τα βιβλία.
Εννοώ δηλαδή, με άλλα λόγια, πως ποτέ δεν έσκυψαν πάνω από ένα εργαστήρι χαρακτικής για να αισθανθούν την αγωνία και να νιώσουν τον κόπο ενός χαράκτη. Να δουν πως ο χαράκτης αυτός συμβαδίζει τελικά με την εποχή του. Η άποψη που δυστυχώς υπερισχύει είναι το ότι η χαρακτική είναι κάτι πολύ απλοϊκό. Τα τυπώματα είναι πολλαπλά αντίτυπα, που σημαίνει δεν είναι μοναδικά έργα, άρα και η εικαστική τους αξία πέφτει. Επίσης, ευθύνη έχουν και οι γκαλερίστες. Το τονίζω, όχι όλοι, αλλά δεν είναι λίγοι αυτοί για τους οποίους μετρά περισσότερο το εικαστικό μέσο παρά το εικαστικό αποτέλεσμα, παρά το αισθητικό αποτέλεσμα καλύτερα. Ακούνε χαρακτική και σχεδόν δεν ξέρουν πού κινείται η χαρακτική στις μέρες μας. Και αυτό από την αρχή τους κάνει αρνητικούς, μη δίνοντας έτσι ευκαιρίες σε χαράκτες, σε νέους χαράκτες που έχουν να επιδείξουν νέες δουλειές. Και εφόσον γκαλερί δεν είναι μόνο η αγάπη για την τέχνη, και είναι λογικό, το κάθε εικαστικό μέσο έχει και άλλη αγοραστική ζήτηση και δύναμη. Και βέβαια ακολουθούν και οι συλλέκτες για τους ίδιους ακριβούς λόγους. Συνήθως ένα έργο λάδι σε καμβά, παράδειγμα, θεωρείται μεγαλύτερη εικαστική σημασία από ένα χαρακτικό, λόγω της μοναδικότητάς του, και όχι λόγω περισσότερου κόπου ή σοφίας που κατέβαλε ο καλλιτέχνης. Στις μέρες μας όμως, οι πειραματισμοί στη χαρακτική έχουν οδηγήσει τα έργα να είναι μονότυπα πλέον. Δηλαδή μοναδικά. Αυτό σημαίνει πως ο χαράκτης σε αυτή την περίπτωση έχει καταφέρει το μάξιμουμ της απόδοσής του σε ένα και μοναδικό τύπωμα. Άρα, ένα μονότυπο χαρακτικό θα πρέπει από εδώ και στο εξής να θεωρείται εισάξιας εικαστικής αξίας με ένα λάδι ή με μια ακουαρέλα σε χαρτί. Σε αυτό το σημείο να αναφερθώ στο Παρίσι, και εκεί τα πράγματα δεν είναι και πολύ καλύτερα για τη χαρακτική. Το μόνο καλό ίσως είναι πως οι περισσότεροι γκαλερί εξειδικεύονται σε κάθε εικαστικό μέσο, άρα μιλάμε για πιο ειδικές αγορές, αλλά και για ένα άλλο κοινό όμως. Δηλαδή, η γκαλερί που εκθέτει ζωγραφική δεν θα δείξει ποτέ φωτογραφία ή χαρακτική, θα δείξει αποκλειστικά ζωγραφική. Αξίζει να πω πως ολόκληρο το Παρίσι έχει μόνο 5 γκαλερί που εκθέτουν χαρακτική, και πριν μερικούς μήνες, μάλιστα, μία από τις γνωστές γκαλερί χαρακτικής έκλεισε λόγω μηταμινών πωλήσεων. Και όταν είπα πριν για ένα άλλο κοινό στο Παρίσι, εννοώ πως ο Γάλλος έχει μέσα στην κουλτούρα του να πάει στο μουσείο ή στην γκαλερί πολύ περισσότερο από ότι ο Έλληνας. Βέβαια, είναι και μια άλλη πόλη, σε κάθε γειτονιά έχει και σχεδόν από ένα μουσείο. Αυτό είναι ένα άλλο σημαντικό θέμα, αλλά τελικά όλα παίζουν τον ρόλο τους, όλα έρχονται και ταιριάζουν. Επίσης, σε σχέση με το Παρίσι, είμαστε πιο μπροστά, πιστεύω, σε τεχνολογικό αλλά και στο θεματολογικό κομμάτι. Εκεί η θεματολογία στην γκαλερί είναι κάπως πιο κλασική από εμάς. Βλέπει κανείς προοπτικές αρχιτεκτονικών σχεδίων και μια στατική ατμόσφαιρα καταστάσεων. Και όχι τόσο την προσωπική ματιά ή την κοινωνική κριτική του καλλιτέχνη, για παράδειγμα. Στην Ποζάρ όμως, οι φοιτητές είναι πιο ελεύθεροι και πειραματίζονται εξίσου πολύ όπως εμείς. Υπάρχει δηλαδή ανεκτικότητα των καθηγητών όπως εδώ, στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα, και η παρότρινσή τους προς την εξερεύνηση των υλικών, αλλά και του προσωπικού αισθητηρίου για τους φοιτητές. Το ίδιο έπαιξα και στην Πολωνία. Εκεί είναι πολύ καλοί και δυνατοί χαράκτες, με παράδοση στη χαρακτική, και το κοινό είναι εξοικειωμένο πολύ περισσότερο και από την Ελλάδα και από τη Γαλλία. Το ίδιο και οι γκαλερί στην Πολωνία. Μπορεί να μην έχουν μόνο λάδια ή μόνο χαρακτικά, αλλά εκθέτουν πολύ συχνά χαρακτική, όπως και ζωγραφικά έργα. Ιδιαίτερο λοιπόν ενδιαφέρον έχει πως η Πολωνία στις ακαδημίες και στα πανεπιστήμια των καλών τεχνών σχεδόν όσοι φοιτητές ανήκουν στα εργαστήρια ζωγραφικής, άλλοι τόσοι φοιτητές ανήκουν και στα εργαστήρια χαρακτικής. Γι' αυτό μας ακούγεται εξωπραγματικό για τα δικά μας δεδομένα στα πανεπιστήμια μέσα. Και δεύτερον, οι γκαλερί. Στις γκαλερί, οι τιμές των χαρακτικών αγγίζουν τις τιμές των ζωγραφικών έργων. Στοιχεία που είναι εντυπωσιακά για τα δικά μας δεδομένα κάπως. Εμείς εδώ λοιπόν στη χώρα μας, και είμαι περήφανος γι' αυτό, ναι, δεν είμαστε και πολλοί χαράκτες, αναλογικά μιλώ, αλλά έχουμε καταφέρει και αναπτύσσουμε τις αναζητήσεις μας με ένα πολύ ιδιαίτερο πλούτο και βλέπουμε έργα που κινούνται σε όλες τις τάσεις και σε όλες τις θεματολογίες, σε όλες τις τεχνικές και πρακτικές χαρακτικής, ξυλογραφία, χαλκογραφία, μεταξωτικία, plexiglass, οξυγραφία, πολλές πρακτικές και σε συνδυασμό, όχι μία μεμονωμένη. Σε ασπρόμαυρο και χρώμο, σπάνια με χρωματισμό, σε μικρές και σε μεγάλες διαστάσεις. Η χαρακτική λοιπόν μεταφράζεται σε πολλαπλότητα των τεχνικών και οι φόρμες που δημιουργούμε σε κάθε έργο είναι αποτέλεσμα των τεχνικών λύσεων που καλούμαστε να βρούμε κάθε φορά. Και σε αυτό μας βοηθά τον καθένα αναλόγως στο υλικό που χρησιμοποιεί. Η πέτρα, ο τσίγκος, το ξύλο. Όσο για το ύφος, είναι καθαρή προσωπική έρευνα που θα κάνει ο καλλιτέχνης, η οποία θα έρθει και θα τονίσει την ένταση της κάθε τεχνικής. Η χαρακτική λοιπόν πιστεύω ότι αποτελεί πλέον ένα πολύ
πολύ σύγχρονο μέσο εικαστικής προσέγγισης, τόσο σύγχρονο όσο και τα ψηφιακά μέσα αναζητήσεων και οι εκφραστικές τους δυνατότητες θα παραμένουν πάντα ανεξάρτητες. Μάλιστα, βρίσκω πως έχει δύο χαρακτηριστικά χαρακτική που υπερτερεί της ζωγραφικής. Πρώτον, η χαρακτική είναι πιο ξεκάθαρη με το θεατή, δεν τον αφήνει να μπερδευτεί στο διάλογο που κάνουν έργο και θεατής. Και δεύτερον, ακόμη και το πιο απλό έργο βγάζει μια κοπιώδη ατμόσφαιρα, η οποία στον καμβά δεν βγαίνει εύκολα, ενώ στη χαρακτική είναι πολύ πιο ευδιάκριτη και δεν αποτελεί εφέ κάποιας τεχνικής. Όσον αφορά τώρα στο προσωπικό κομμάτι, πιστεύω πάλι, προσωπική άποψη, πως η χαρακτική σε κάνει να αγγίξεις τα όρια σου ή αλλιώς τα όρια ενός μοναχού. Θέλει πνεύμα, υπομονή, τρέλα, αλλά και σωματική αντοχή. Τρέλα που απαιτεί να σκύψει το κεφάλι και να κοπιάσει πραγματικά. Ενώ όλη η συγκίνηση βρίσκεται στη στιγμή της δημιουργίας και όχι στο μετά. Δεν θα περιαυτολογήσω, αλλά θα περιγράψω σε 2 σειρές ένα προσωπικό βίωμα. Μέσα σε 1,5 χρόνο ετοίμασα μια ατομική έκθεση με 45 μήτρες. Αυτό σημαίνει περισσότερες από 12 ώρες καθημερινής δουλειάς. Ποτέ δεν βρήκα όμως τον χρόνο να κάτσω μπροστά σε ένα τύπωμα και να τα απολαύσω. Το μόνο που με ενδιέφερε ήταν η διαδικασία, ενώ όλη την τελετουργία, την ιεροτελεστία, να καταφέρω να βγάλω ποιότητες ηχών και τόνων που να με ικανοποιούσαν. Γι' αυτό λέω και τελειώνω εδώ πέρα, ότι αν κάποιος δεν έχει χαρακτηρίσει ως ένα είδος αιμονής, να αποτελεί γι' αυτό δηλαδή μια μεγάλη ανάγκη, ο καλλιτέχνης είναι καλύτερα να αναζητήσει ένα άλλο εικαστικό μέσο έκφρασης. Ο χαράκτης μπαίνει στο εργαστήριό του ως ένας άλλος αλχημιστής και συγκινείται μόνο και μόνο από τη μυρωδιά των υλικών του. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την τιμή που μου κάνατε να συμμετέχω απόψε στο πάνελ μαζί σας. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Τσαλαματά, τον κύριο Σαχίνη, την κυρία Ποταμιάνου και τον κύριο Ψυχοπέδη, παρόλο που απουσιάζει απόψε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο οποίος έναν παθιασμένο και γλαφυρό τρόπο μας περιέγραψε τις εμπειρίες του από τα φοιτητικά και τα μεταφοιτητικά του χρόνια, τις εμπειρίες του ως απρέντης, μαθητευόμενος, μαθητής της χαρακτικής και την απαρχή της πορείας του πια πέρα από τα κελύφη, τα προστατευτικά των σχολών. Κάναμε ένα κύκλο από την κυρία Μαρκάκη, την κυρία Τσαλαματά, στον νεότερο τον Χριστόφορο και τώρα θα ακούσατε από μένα για το ένα και μοναδικό εργαστήριο χαρακτικής που υπάρχει στο τμήμα εικαστικών της Σχολής Καλών Τεχνών του Απληθήτα. Είμαστε 2 δάσκαλοι, 2 καθηγητές. Έχουμε χωρίσει το ακροατήριό μας. Διοικητικά είμαστε μία μονάδα. Μέχρι πριν από 1 χρόνο ο διευθυντής τυπικά ήμουν εγώ. Από τη στιγμή που έγινα κοσμήτορας και αυξήθηκε ο όγκος της δουλειάς της διοίκησης, έχει αναλάβει ο κύριος Γιανναδάκης. Και λέω ότι και οι 2 είμαστε τυπικά, διότι κανένας δεν επεμβαίνει στη διδακτική του άλλου. Άρα έχουμε έναν αμοιβαίο σεβασμό και μία αμοιβαία θεώρηση ελευθερίας, διδακτικής δράσης και του έργου ως προώθηση του εργαστηρίου. Ο καθένας οργανώνει τις δικές του εκθέσεις, ας το πούμε, με τους φοιτητές. Τώρα, το εργαστήριο χαρακτικής της Θεσσαλονίκης έχει τα 4/5 των διεθνών προγραμμάτων Εράσμους που έχει το τμήμα. Δεν είμαστε μεγάλοι. Αγγίζουμε τώρα την 4η δεκαετία της ζωής μας, άρα είμαστε 31 ετών. Ωστόσο, το εργαστήριο χαρακτικής έχει μια σειρά συνεργασιών.
Θα αναφέρω πρώτα τη συνεργασία με τη Σχολή Καλών Τεχνών της Μπρατισλάβας, την έχει ο κύριος Γιανναδάκης, και όλες οι υπόλοιπες συντονίζονται από τον ομιλόντα. Αρχίζουμε πρώτα από δύο πόλεις της Σερβίας. Είναι διμερείς συνεργασίες, το Βελιγράδι και το Νόβι Σαντ, και πάμε στο βορρά, στο μεγάλο βορρά, στο Ταλίν, λίγο πιο κάτω στη Ρίγα. Πάμε στην Πολωνία, έχουμε το Πόσναν, το Βρότσλαβ, που ήταν και ο Χριστόφορος, η Βαρσοβία, το Κατοβίτσι. Πάμε πιο νότο, στην Γαλλία είναι η Ρουέν, η Νίν, το Κλερμόν Φαράν, στην Ιταλία η Περούτζια, το Φροσινόνε, η Λάκουλα, Ματσαράτα και το Λέτσε. Στη Ρουμανία έχουμε το Βουκουρέστι, την Κωνσταντζα, το Κλούς και την Τιμισοάρα. Στην Κροατία έχουμε το Ζάγκρεπ, Ισπανία, Βαρκελόνη, Μαδρίτη, Βουλγαρία, Σόφια και Βέλικο, Τούρνοβο. Στην Ιρλανδία το DIT College στο Δουβλίνο. Όλες αυτές είναι συμφωνίες οι οποίες στηρίζονται στην αμοιβαία εκτίμηση των συναδέλφων προς τους καθηγητές και κυρίως σε μένα, μια και εγώ τις έφερα, ας το πούμε, τις μάζεψα και τις έφερα στη σχολή. Δύο μέλη του εργαστηρίου είναι παρόντα στην έκδοση Printmaking Beyond the Age με τον Ρίτσαρντ Νόις. Δεν αναφέρω ονόματα, θα τα βρείτε. Αλλά ένα άλλο μεγάλο βήμα στο εργαστήριο είναι η συνεργασία του με το Δήμο της Δρέσδης. Κάθε χρόνο υποδεχόμαστε έναν καλλιτέχνη από το Δήμο της Δρέσδης, κάνουμε μια ατομική έκθεση και ένας δικός μας απόφοιτος πηγαίνει στη Δρέσδη, όπου εκεί για ένα μήνα συνεργάζεται με ένα εργαστήριο χαρακτικής και έχει αυτός μια ατομική παρουσίαση. Τώρα, ξεχνάω πράγματα, αλλά ήθελα να σας μιλήσω από καρδιάς, γιατί αν μετά από 31 χρόνια διδασκαλίας δεν μπορώ να σας πω τι είναι η χαρακτική για μένα και για όσα από τα παιδιά επέλεξαν να συμβιώσουν μαζί μου 5 χρόνια, τότε δεν έκανα τίποτα. Τι είναι η χαρακτική? Όλοι έχουμε κάνει χαρακτική. Σίγουρα έχετε πέσει. Έχετε ματώσει το γόνατό σας. Μελανωμένη μύδρα είναι το πληγωμένο σας γόνατο. Η γάζα είναι το χαρακτικό. Αυτή είναι η βασική αρχή. Και από εκεί πάμε σε πολύ ανοιχτούς ορίζοντες. Μίλησα πριν για εικαστικές εκτυπώσεις που περιλαμβάνουν όλες τις γνωστές και ακόμα τις άγνωστες τεχνικές της χαρακτικής. Δεν τις ξέρουμε ακόμα. Επειδή μας ενημερώνουν ότι η έκθεση τελειώνει, θα είμαι ακόμα πιο σύντομος. Θα ήθελα να σας πω ότι τίποτα δεν χάνεται, προστίθενται καινούργια. Όπως η ζωγραφική θα εξακολουθήσει να υπάρχει και η γλυπτική με το πινέλο, με τη σμήλη και όλα όσα, το ίδιο και η χαρακτική. Θα περάσω γρήγορα, θα σας δείξω πάρα πολύ γρήγορα έργα αποφύτων της διδακτικής μου ομάδας, για να δείτε μόνο από την εικόνα, δεν σας λέω τι τεχνικές είναι, σας λέω μόνο ότι αυτά είναι χαρακτικά. Δείτε γρήγορα, πάρτε μια γεύση. Ξεκίνησα από την πιο παλιά, η οποία τώρα συνεργάζεται μαζί μου, τη Ράνια τη Φραγκουλίδου, τη Χρύσα την Πεζηριανίδου, τυπώνει γαντέλες, φάσματα. Το Χριστόφορο, ο οποίος σας μίλησε για τη δουλειά του, θα ήθελα να με πιστέψετε ότι δεν ήξερα ότι θα έρθει, έμαθα πριν από 5 μέρες ότι μιλάει. Προφανώς και θα το
τον είχα επιλέξει, ήταν δεν ήταν παρόν. Βλέπετε από τα πιο παλιά έως τα πιο σύγχρονα έργα του, τελευταία. Τον Κωστή τον Σπανόπουλο, πριν έρθει στο εργαστήριο της χαρακτικής, ήταν χαράκτης, καθώς κατάγεται από οικογένεια Χρυσοχών. Έτσι όλη την κλασική χαρακτική την γνωρίζει απ' έξω, πήρε, και έχει αφοσιωθεί στα ψηφιακά. Και μια εγκατάσταση με ψηφιακές εκτυπώσεις και ένας τελευταίος, ο Χατζητρακώσας, ο οποίος έχει επιλεγεί για να πάει στην Δρέσδη. Κυρία Τσαλαμάτα, έχετε να δείξετε κάτι? Επειδή μας βιάζουν, μακάρι να είχαμε μέχρι αύριο το πρωί να σας μπολιάσουμε με τη χαρά που νιώθουμε και που έχουμε νιώσει από την Τζέμι, την πιο έμπειρη από εμάς, μέχρι τον Χριστόφορο και τον Κωστή που είναι εδώ και τους άλλους, για τη χαρά που του προσφέρει η χαρακτική και τα εκτυπώματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας.